Κλειστό θα είναι το FIR Αθηνών για την διέλευση οπλισμένων τουρκικών μαχητικών με στόχο τις δυνάμεις του στρατηγού Χαφτάρ στη Λιβύη, σύμφωνα με αποκλειστικές πληροφορίες του One Channel από ανώτερα κυβερνητικά στελέχη. Στρατιωτικές πηγές μάλιστα προσθέτουν ότι το FIR Αθηνών θα παραμείνει κλειστό ακόμα και για μη οπλισμένα μαχητικά με προορισμό τη Λιβύη, εκτός και αν έχει προηγηθεί συμφωνία μεταξύ Αθήνας και Άγκυρας. Την ίδια στιγμή η Τουρκία συνεχίζει την ρητορική εντάσεως με τον Υπουργό Εξωτερικών Μευλούτ Τσαβούσογλου να παίρνει τη σκυτάλη και να αιτιολογεί μια επικείμενη επέμβαση στη Λιβύη. Εάν σήμερα η Λιβύη μετατραπεί σε Συρία, μετά θα έρθει η σειρά και των άλλων χωρών της περιοχής. Πρέπει να κάνουμε ό,τι είναι απαραίτητο για να αποτρέψουμε η Λιβύη να διαιρεθεί και να διολιστήσει στο χάος και θα το κάνουμε. Στην ίδια γραμμή και ο εκπρόσωπος του κυβερνώντος κόμματος ΑΚΕΠΕ, ο Μερτσελίκ. Δεν αναζητούμε πετρέλαιο στη Λιβύη. Θεωρούμε τους εαυτούς μας υπεύθυνους για την ειρήνη και τη σταθερότητα του φιλικού και αδερφικού λιβικού λαού. Δεν μπορείς να φρουρείς το εθνικό σου συμφέρον αυτοπεριορισμένο στα εθνικά σου σύνορα. Πρέπει να προστατεύσεις τους φίλους και συμμάχους σου. Ετοιμότητα για αποστολή στρατευμάτων στη Λιβύη δήλωσε ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας Χουλουσί Ακάρ από τα σύνορα με τη Συρία. Την ίδια στιγμή η Τουρκία έχοντας εισπράξει την κάθετη άρνηση της Τινησίας να ενταχθεί στον άξονα που θέλει να στήσει στη Μεσόγειο, προσπαθεί να προσετεριστεί την Αλγερία. Σύμφωνα με ανάρτηση του τουρκικού Υπουργείου Άμυνας, δύο φρεγάτες του στόλου της χώρας μεταβαίνουν στο Αλγέρι προκειμένου να συμμετάσχουν στους εορτασμούς στις 7 με 10 Ιανουαρίου που θα γίνουν για την 501η επέτειο του θανάτου του Οθωμανού Ναυάρχου Ορούτς Ρέις, αδερφού του περιβόητου πειρατή Χαρεντίν Μπαρμπαρόσα που αιματοκύλησε κατά τα τέλη του 15ου και αρχές του 16ου αιώνα τη Μεσόγειο και τα νησιά του Αιγαίου. Η φιλοκυβερνητική εφημερίδα Γενής Αφάκ αναφέρει πως η είδηση αυτή έχει ανησυχήσει την Ελλάδα. Η Τουρκία έχει θέσει σε λειτουργία όλα τα όπλα της διπλωματίας προκειμένου να επέλθει ηρεμία στην Ανατολική Μεσόγειο, τονίζει ακόμα η εφημερίδα. Στο πλαίσιο της διπλωματίας των κανονιοφόρων, η παρουσία του τουρκικού στόλου στην Αλγερία μεταφέρει μηνύματα μεγάλης στρατηγικής σημασίας. Καμία ανησυχία, επισημαίνει ωστόσο στρατιωτική κύκλη στην Αθήνα, κάνοντας λόγο για μια απέλπιδα προσπάθεια της περιθωριοποιημένης Τουρκίας να διενεργήσει ψυχολογικές επιχειρήσεις μέσω του τύπου που ελέγχει το καθεστώς Ερντογάν. Αξίζει να σημειωθεί πως την ίδια στιγμή ο Αμερικανικός παράγοντας συνεχίζει τις εντατικές κινήσεις στην περιοχή. Ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών Μάικ Πομπέο θα βρεθεί μετά την πρωτοχρονιά στην Κύπρο, όπου θα έχει επαφές με τον ομόλογό του Νίκο Χριστοδουλίδη, ενώ αναμένεται να δει και τον πρόεδρο της Κύπρου Νίκο Αναστασιάδη και τον τουρκοκύπριο ηγέτη Μουσταφά Κιντζή. Ο Αμερικανός αξιωματούχος θα επιστρέψει στην Ουάσιγκτον λίγες ώρες πριν τη δεξίωση που οργανώνει το State Department στις 8 Ιανουαρίου προς τιμήν του Έλληνα Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη.